Γεια σας παιδιά, θα παίξουμε Minecraft. Τώρα θα ξεκινήσουμε. Τώρα κατασκευάσεις, πλέγμα, κατασκευής για να φτιάξεις χρήσιμα αντικείμενα. Προσέξεις, αλλά να παφύρους μυκήτες, κάτω κύβους. Για να λιώσεις 100 κύβους, τι εννοείς να λιώσεις? Τώρα κατάλαβα. Να είσαι καλός με τα ζώα. Να είμαι καλός με τα ζώα, αφού χρειάζομαι το φαΐ μου για να φάω. Στους βοηθούς αρέσει η μουσική, γι' αυτό αλληλεπιδρούν με κύβους, ακόμα και τον μένουν στο παιχνίδι. Δοκιμάσε τα. Ένα λεπτό, γιατί είναι βριάσατε υγεία τώρα. Έτσι. Την ασπίδα μου πούντι ρε. Ρε πού είναι την ασπίδα μου? Ούτε πανοπλία δεν έχω. Πάντως χρειάζομαι... Όχι αξίνα τούτη. Πάντως χρειάζομαι καρότα. Πούντι. Πού είναι η πανοπλία μου? Δεν μου πεις ότι πια μου μερικά πράγματα. Την ασπίδα μου. Ένα λεπτό, γιατί άλλο πως έπεθανα κάπου. Ένα λεπτό, γιατί σπάστινγκ φαντάστινγκ Ελλάδα. Ξέρω ρε να με χτύπησουν τα λάμα. Έξουριν. Βάραμε ρε. Σιγά. Στα μου τα λουλιά. Τώρα σας την ελεύθερα. Ναι. Έτω. Για... Μπορώ να κάτσω πάνω τους. Αλλά πάνε όπου θέλουν. Ναι, περίμενε. Πάω για μάι, αν μπορεί βρω κανένα σίδερο. Μπορεί να τα είκατζαμε τα πράγματα. Σε παρακαλώ. Ξαναδώσ' μου τα πράγματα μου. Θα με ξανανέρθει, μα με τύχει νερό. Τώρα πάμε κάτω. Θα φτιάξω τόρτς. Να είμαι καλός με τα ζώα. Πού είναι τα τόρτς? Δεν μου πεις ότι δεν έχω κάρβουνο. Τίποτε δεν έχω πια. Τίποτε. Μα τίποτε. Πιάνω τα 2 μου emerald. Τι άλλο είναι να πιάω, τι άλλο? Ένα λεπτό. Έχω το. Να πιάω. Θα πάμε να μαζέψω. Ζώα. Νυχτώνει, ούτε καν. Τώρα να μεγαλώσω τη φάρμα μου. Στο επόμενο επεισόδιο.
Πού έχει. Τα άλλα μεν τα χρειάζω. Πηγαίνω να δω κάτι εδώ. Τρέχω. Jump. Ένα λεπτό. Πάνω έχει κάτι. Δεν με πιάζει, κοίταξα πάνω στην κορυφή. Είδαμε. Οπ. Όχι. Λάδα. Οπα. Εντάξει, μπορώ να τα σκορώσω, αλλά θέλω. Έλα ρε. Έλα ρε. Φιξουρίν. Έλα ρε. Ξουρίν που δάμε. Να μου κάνεις και εμένα έτσι. Οπ. Σελωμός. Πρέπει να κάνω έναν καλάμι. Τα καλάμια διούσου καλά items. Αλλά πρέπει να σκορέσω αράχνη. Κάτι. Πρέπει να πάω και από εκεί. Πρέπει να κάνω μια γέφυρα να πάει. Με το τσεκούρι τα καρπούζια σπάουνται πιο εύκολα. Αλλά να το κάνω με τα σέρκα. Γιατί θέλω να σπάσω το τσεκούρι μου. Οπ, αρμαντήλο. Καλά. Κοιτάτε. Βάρω το παίζω μάπα. Όχι. Και... όχι, πέσα ακόμα σαν γκολ. Πού είναι το? Πού είσαι ρε? Γκολ! Έλα τώρα. Έλα μόνος σου. Σπίτι. Θέλω βάρκαν και καλάμι. Πιάνω ξύλο. Τρέχω. Να, αγελάδα. Εντάξει, αλλά έχω απίτες τώρα. Οπ. Έλα να διπλασιαστείτε. Επιτέλους. Ξανά μπορείτε. Γουρνάκι. Έλα, ψάσε. Μεγάλος. Σου τον άλλας. Εσύ, λίγο ρώτα. Φύγω. Να σε κόφτει. Ξουρί. Πρέπει να έχω καλάμι πάνω. Κοιτάζω από σειρά. Αν πάω βρω και την παροπλία μου. Ιστούς, τουλάχιστον έναν ιστόν. Όχι, πρέπει να περιμένω. Τώρα, έτσι. 2 ξύλα. Και... άιστε να κάνω βάρκα. Να πάω από την άλλη που σου και πιο πολλά δέντρα. Δάμε. Έχω ένα. Κάνει.
Έχω ξύλο και δεν πάει του. Κάνει. Αλήθεια, έχει κάνει. Βάρκα. Είναι νύχτα. Μακριά είναι υπερβολικά. Είπα ότι είναι νύχτα. Μακάρι να σπονάρουν αράχνες, αλλά μακάρι να μην σπονάρουν κρύπες. Γιατί θυμάμαι τι έπαθα την τελευταία φορά που σπονάρει. Σκελετός. Περίμενε. Εσείς τώρα να υποθέσω. 1, 2. Μπράβο. 1. Κληρενική. Θα βγείτε. Σε να θέλω σε λίγο να συζητήσουμε. Τι θέλω να κάνω. Α, ναι, να πάω απέναντι. Τρέχω. Θέλω να δω τι trade κάνει. Τι κάνεις. Δεν πάει καλά. Σου πάω βρίσκω παντού. Μπορώ να τη φτιάξω εδώ. Κοιτάτε. Έχουμε εκκλησία. Οπ. Έτσι. Όχι ρε. Πηγαίνω. Θα σας αποφύγια. Κοιτάω προς εκεί. Εντάξει. Μπορεί να έχει και καμία σπηλιά. Αρμαντήλο. Με τρόπο σαν αρμαντήλο θα βρω. Ένα βρήκα. Πάει η Ελλάδα. Τώρα σπώναρε. Εντάξει, είναι και πολύ μεγάλο νησάκι. Καλαμάκια. Τα θέλω. Να φτιάξω κανένα βιβλίο. Σιωματάριο. Το πυροκάντου τον ούλο. Τι έχει εδώ. Χελώνα. Τούβλα. Να φτιάξω τούβλα. Τρέχω. Τι είναι αυτό. Μη μου πεις. Ναι, ξέρω τι είναι τώρα. Πόρταλ.
Πάμε καλά. Τόσα βίντεο και δεν το είδα αυτό. Δύο αναπτήρες. Θέλω τα ούλα. Καλά ούλα. Τι κάνει έτσι? Α, είναι έξω στους δρόμους. Λεπτό να πάρω ανάσα. Οπα. Ωραία. Η βάρκα. Τι είναι εκείνο? Να πάμε τώρα. Δελφίνια. Οπ. Έκανα δύο αναπτήρες. Καμέ. Α, κάρβουνο. Τι να το κάνω τώρα? Μπορώ να κάψω κάτι. Να κάνω μία φάρμα από αυτά. Α, είναι αυτά που φύτεψα. Πάμε να τα μαζέψουμε. Πάμε να τα μαζέψουμε. Πώς έχω 20. Πω. Πάρα πολλά. Πάω τώρα. Έλειπα για λίγο και σπονάρα. 2 γαϊδούρια. 1 το λάμα που σκόρσα πριν τον αφέντη τους. Τι θέλω να κάνω? Εδώ θέλω να κάνω. Τι ήθελα, ξέχασα. Α, ναι, στο crafting table. Εδώ. Φτερό. Φτερό έχω εδώ. 11. Ένα φτερό. Ένα λεπτό. Εδώ το βιβλίο. Α, ένα αερό. Μπορώ να φτιάξω σπίθα, μπορώ να φτιάξω σπίθα. Τραλαλαλαλαλαλαλα, τραλαλαλαλα. Όχι εδώ. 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 Βιβλίο που γράφεις. Θα το αφήσω εδώ. Άμα θέλω να γράψω κάτι. Και ένα σπίδα. Φέρ' μου το εδώ. Αυτό. Θα το φτιάξω μόνος. Κοιτάτε πώς φαίνομαι. Και εδώ μπορεί να τελειώσει το βίντεο.
κάτσω εδώ στο φούρνο για να ζεσταθώ και γεια σας. Και όχι, πήγα να το ξεχάσω και μην κάνετε μία εγγραφή και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θέλετε να κάνω στο επόμενο βίντεο.